Πάμε να φτιάξουμε πεντανόστιμα τραγανά καλαμαράκια ή θράψαλα στο air fryer καλύτερα και από τηγανιτά. Συγκεκριμένα θα τα φτιάξουμε στη φριτέζα αέρος της Home Vero 1400W με ψηφιακό έλεγχο για πιο υγιεινό μαγείρεμα. Η ψηφιακή φριτέζα αέρος 4,4 λίτρων έρχεται για να ικανοποιήσει ακόμα και τους πιο απαιτητικούς. Η καινοτομία της συγκεκριμένης φριτέζας είναι το κουμπί Keep Warm. Στην ουσία τι κάνει? Κρατάει ζεστά τα φαγητά μας σε χαμηλή θερμοκρασία για να τα απολαύσουμε όταν εμείς επιθυμούμε. Ενώ το κερασάκι στην τούρτα έρχεται να συμπληρώσει το κουμπί Delay για να προγραμματίσουμε την έναρξη λειτουργίας του μαγειρέματός μας. Για περισσότερες πληροφορίες θα σας έχω link κάτω στην περιγραφή. Έχω πλύνει και έχω καθαρίσει 1 κιλό καλαμαράκια τα οποία θα κοπούνε σε ροδέλες. Θα τα ρίξω σε ένα μπολ. Ένα κουταλάκι του γλυκού μαγειρική σόδα. Ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι. Ανακατεύω πάρα πολύ καλά. Χυμό από ένα λεμόνι. 330 ml σόδα που πίνουμε. Ανακατεύω και θα το αφήσω για 10 λεπτά. Αυτή τη διαδικασία μην την παραλείψετε γιατί τα καλαμαράκια σας θα γίνουν λουκούμι. Σε ένα μπολ έχω βάλει 450 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις ή 3 σκούπες και μέσα στο αλεύρι θα ρίξω 200 γραμμάρια corn flour ή μια μισή κούπα. Μία κουταλιά της σούπας αλάτι, φρεσκοτριμμένο πιπέρι και ανακατεύω πάρα πολύ καλά. Επίσης θα χρειαστούμε 500 γραμμάρια καλαμποκάλευρο ή 3 σκούπες και 1/4 ακόμα. Σε ένα μπολ έχω βάλει καθαρό νερό. Η διαδικασία είναι η εξής: καλαμαράκια μέσα στο αλεύρι. Τα αλευρώνω πάρα πολύ καλά. Στη συνέχεια θα τα βουτήξω μέσα στο νερό. Και απευθείας μέσα στο καλαμποκάλευρο. Ξανά μέσα στο νερό. Ξανά στο καλαμποκάλευρο. Και τελευταία πριν το βάλουμε στο air fryer, το βουτάμε ξανά μέσα στο νερό. Αφού γέμισε ο κάδος μας, εδώ έχω βάλει σε ένα μπολάκι ελαιόλαδο και θα τα λείψω με ένα πινελάκι. Και είμαστε έτοιμοι για ψήσιμο. Και θα ψήσουμε στο πρόγραμμα για τα ψάρια για περίπου 15 λεπτά στους 180. Και η τελευταία παρτίδα είναι έτοιμη. Πάμε να βγάλουμε. Τέτοιο χρυσαφένιο χρώμα ούτε στο τηγάνι δεν μπορείτε να πετύχετε. Θα κόψω λεμόνι και είμαστε έτοιμοι. Κοιτάξτε εδώ. Αυτή ήταν η συνταγή φίλοι μου για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε, να τα φτιάξετε και να μου πείτε εντυπώσεις κάτω στα σχόλια. Μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά. Γεια σας.